Ήταν ένα δυνατό παιχνίδι. Εμείς πιστεύω είμαστε προετοιμασμένοι, αλλά έτσι όπως φάνηκε δεν ήμασταν. Δεν αντέξαμε στο μπασκετικό ξύλο, έτσι όπως το λέμε. Συγχαρητήρια στην ομάδα της Κομωτινής. Έπρεπε να κερδίσει δίκαια. Νομίζω κέρδισε δίκαια, συνεχίζουμε. Έχετε ένα... πόσες ελπίδες έχετε να περάσετε στους τέσσερις? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε κάνει την υπέρβαση εκεί που βρισκόμαστε εδώ. Στην έδρα μας είμαστε πάρα πολύ δυνατοί. Πιστεύουμε ότι θα κερδίσουμε το παιχνίδι στην έδρα μας. Πρέπει να παίξουμε, εννοείται. Αυτά, δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Παίζουμε, συνεχίζουμε. Αυτά. Ήταν ντέρμπι όντως στο τελευταίο δεκάλεπτο. Θεωρώ ότι άξιζε να το καθαρίσουμε πιο νωρίς. Δεν είχαμε καθαρό μυαλό. Βλέποντας όλο το παιχνίδι, θεωρώ ότι δίκαια πήραμε την νίκη. Και ευελπιστώ το άλλο μάτς να κάνουμε το 2-2 και να περάσουμε στην επόμενη φάση. Ναι, νομίζω ότι οι ομάδες ήταν ισοδύναμες. Απλώς εμείς στο τέλος είχαμε πιο καλές επιλογές και γι' αυτό πήραμε το παιχνίδι. Πάντως μια αξιόλογη ομάδα της Ηράκλειας Ερών με έναν έμπειρο παίκτη τον Ασημάκη, που ήταν ουσιαστικά προπονητής παίκτης τους και βοήθησε πάρα πολύ στο να γίνει ανταγωνιστική στο δεύτερο ημίχρονο. Εμείς συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο στόχο, ούτε σας είχα πει, ούτε για άνοδο και τίποτα. Εμείς θέλουμε να παίζουμε καλά και αν έρχεται η νίκη, καλοδεχούμενη. Αλλά μέχρι τώρα τα αποτελέσματα είναι βίωνα για μας.